πρέζες υπάρχουν πολλές. Δεν είναι μόνο η ηρωίνη, αλλά η ηρωίνη σκοτώνει. Αυτή είναι η μόνη διαφορά. Και τι με νοιάζει εμένα, δεν είμαι με κανένα. Σου λέω καλά τις κάνανε γιατί μας προκαλούσε. Γεμάτη εκατομμύρια ενώ και ο Θεός πεινούσε. Περαστική αδιάφορα έκατσαν και κοιτούσα. Του διευθυντή τις οικιλιές για αυτούς τους ενοχλούσα. Κάποιος πανικοβλήθηκε μπας κι ήταν ο γιος του. Κι ο ιδρωμένος λογιστής μας κι ήταν άνεψος του. Κι όσο για το ταμεία που πήγε να μηνθεί, όταν αναρωτήθηκε για ποιον και εδώ γιατί, στα αρχίδια μου ψιθύρισε και γέμισε τις τσάντες. Άντε και καλή τύχη μάγκες. Όσο βλέπεις πέρασε μονάχα η κοροϊδία. Να έχει την ψευδαίσθηση πως είναι εξουσία. Και τώρα η χείρα του με 2 ορφανά, με 3 και 60 σύνταξη τη μοίρα βλάστημα για άγνωστη αιτία. Στο τσόκο της ζωής. Επάγγελμα, πιο επάγγελμα, τι επαγγελματιστής. Τα τέρατα δικάστηκαν με μάρτυρα την πείνα. Αποκλεισμένα μια ζωή ακούσια καραντίνα. Η απελπισία περίστροφος φέρεστης οι ανάγκες. Άντε και καλή τύχη μάγκες. Άντε βρε και καλή τύχη.